Πράσινο, απέραντο πράσινο, βαθιά ανάσα και το πυκνό άρωμα της άγουρης ελιάς απλώθηκε στον αέρα. Εκεί συνάντησα το Γιάννη, στο καταπράσινο ελαιόνα του, περιπλανόμενος σαν να γνωρίζει πια κάθε του δέντρο, κάθε κλαδί, κάθε καρπό. Τον είδα ανάμεσα στις ελιές του να τις μιλά, να τις αφουγκράζεται, να τις φροντίζει. Μου τις σύστησε χονδροελιά και χονδροελιά πουλιασμένη σε αγριελιά, δύο ποικιλίες που θα βρεις εδώ στον τόπο μας, στη Χαλκιδική, μου είπε. Είδα τους ανθρώπους να μαζεύουν την ελιά με τα χέρια τους, χωρίς τίποτα άλλο, με την ίδια αφοσίωση, την ίδια αγάπη. Πλησίασα. Ο μεγάλος πράσινος καρπός έλαμπε κάτω από τον ήλιο. Ακόμη και τα τελάρα, το υλικό, το σχήμα τους, η χωρητικότητά τους, όλα είχαν το δικό τους ρόλο στην ιεροτελεστία της συγκομιδής. Οι ελιές πήραν τη θέση τους και ο Γιάννης, βέβαιος πια, συνέχισε το δρόμο του οδηγώντας τον πολύτιμο καρπό στον επόμενο σταθμό του ταξιδιού του. Η συλλογή είχε φτάσει στο τέλος της. Υποδέχτηκε στον τόπο της διαλογής. Άνθρωποι ζεστοί, χέρια έπειρα ξεχώριζαν ασταμάτητα κάθε καρπό για να του δώσουν τη δική του θέση. Τα κυβότια γέμισαν ξανά σιγά σιγά, έτοιμα για το νέο τους ταξίδι. Ο Γιάννης ήταν εκεί, με βλέμμα άγρυπνο διερευνητικό. Πήρε λίγες ελιές στη χούφτα του και συνέχισε τη δουλειά του. Τον άφησα ξέροντας ότι η ελιά δεν ήταν η δουλειά του, αλλά η ζωή του. Μόλις λίγες ώρες πέρασαν μέχρι να συναντήσω ξανά τις ελιές και το Γιάννη. Βρισκόμασταν τώρα πια στο ελαιουργείο. Εκεί αντίκρισα για πρώτη φορά έναν διάφανο καταράκτη από ελιές που προσγειώνονταν ζωηρά στα ολοκάθαρα νερά. Και στη συνέχεια γίνονταν λάβα. Μια λάβα πράσινη και μεστή, το μάγμα της άγουρης ελιάς που ήταν έτοιμη πια να πάρει την τελική της μορφή. Η πρώτη σταγόνα κύλησε, χρυσαφένια, γεμάτη, αρωματική, άγουρη, λαμπερή, η ελιά, το αγουρέλαιο, το εξαιρετικό παρθένο αγουρέλαιο προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης του Γιάννη. Γρήγορα κλείστηκε μέσα στη δεξαμενή, κρατώντας τα μυστικά της ανέπαφα, καλά σφραγισμένα. Το ταξίδι τελείωσε. Αποχαιρέτησα τον ελαιόνα ξέροντας ότι αυτός θα είναι πάλι κάπου εκεί, κοντά στις ελιές του που περιμένουν υπομονετικά με τη σειρά τους να γίνουν ένα αγουρέλαιο σπάνιο, φτιαγμένο με όλη την αγάπη ενός ανθρώπου, του Γιάννη.